Καταπληκτική συζήτηση που βάλαμε και το βάρος που ρίξαμε σε ένα σαμάρι, και έχω δαπανίσει τόσες συζητήσεις και ομιλίες, και σχολιάζοντας και μελετώντας από το βιβλίο. Θα αφήσω βέβαια μεγάλο μέρος για τους αναγνώστες που θα αναγνώσουν, όχι για να πουλήσω το βιβλίο, αυτά εμένα δεν με ενδιαφέρουν, όχι για να μην τα πω, αλλά για να αγγίξουν αυτοί που ενδιαφέρονται πραγματικά για την πνευματική τους εξέλιξη. Παρακαλώ, και έχω ανάγκη να πω κάτι που πολύ καιρό συζητάω σε ανθρώπους στα χρόνια, που είναι πολλά τα χρόνια που συναντώ ανθρώπους και ιδιωτικά και μαζί δημόσια. Αν κάποιος άνθρωπος ή κάποιοι άνθρωποι, το λέω ειλικρινά κατά ενώπιον του Θεού, ενδιαφέρεται για τα έργα μου ή για τα βιβλία μου, και ειδικά οι άνθρωποι που έχουν αδυναμία οικονομική, οποιοσδήποτε άνθρωπος ενδιαφέρεται για τα έργα μου και αδυνατεί οικονομικά, παρακαλώ να μου στείλει τη διεύθυνσή του, να μου πει ότι να μου γράψει το όνομά του για να μπορώ να του στείλω τα έργα, και να μου πει ότι αδυνατεί χωρίς να μου περιγράψει γιατί αδυνατεί, θα του στείλω τα βιβλία μου, όσοι κι αν είναι αυτοί και όσο μπορώ να ανταποκριθώ. Στα αλήθεια το εννοώ, ούτε με ενδιαφέρει να σχολιάσω ή να κάνω το καλό ή να κάνω κάποια προπαγάνδα, πάρτε τζάπα τα βιβλία μου. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Δεν με ενδιαφέρει στα αλήθεια αυτό. Για εμένα, αυτό που κάνω εδώ και αυτό που είπα προηγουμένως, τι είναι μια υπηρεσία σε αυτό που αγαπάω, στο πνεύμα μου, είναι στο πνεύμα αυτών που θα σεβαστούν τον λόγο μου. Είναι όπως θα μου ζητάει το παιδί μου, ο γιος μου, η κόρη μου, θα μου ζητάει το έργο μου, θα μου ζητάει το λόγο μου. Έτσι κινούμαι προς όλους τους ανθρώπους. Και αυτό μπορείτε να το δείτε, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν βεβαιώσει, που μπορούν μάλλον να βεβαιώσουν, ότι πολλά χρόνια, από 30 ετών πια, δεν υπήρξε άνθρωπος που με έψαξε πρωί, βράδυ, μεσάνυχτα, οποιαδήποτε ώρα της ημέρας, είτε αν δούλευα εργάτης, είτε αν ήμουνα οπουδήποτε, είτε αν υπέφερα, είτε αν όχι, ο οποίος με έψαξε, με αναζήτησε, με πήρε τηλέφωνο, μου ζήτησε τη συμβουλή μου και να μην έδωσα παρόν. Ανεξάρτητα αν αυτό πέτυχε ή δεν πέτυχε, λέω. Λοιπόν, και πάλι λέω, οποιοσδήποτε αναγνώστης, ακροατής, θέλει και αδυνατή στα αλήθεια, ξέρει ο καθένας τις δυνάμεις του, πολύ ευχαρίστως, ποτέ δεσμεύομαι, δεν θα μαθευτεί το όνομά του, το δεσμεύομαι δημόσια, ποτέ δεν θα φυγεί θέμα συζητήσεως του προσώπου, το όνομά του, είτε τον γνωρίσω από κοντά, είτε δεν τον γνωρίσω ποτέ. Πανερχόμαστε λοιπόν. Μείναμε στο ότι ο άνθρωπος που έχει φτάσει στα βαθιά μέσα και κυριαρχείται από τα προσωπία που εδώ περιγράφουμε, στο τέταρτο σαμάρι, το σαμάρι της οχιάς, που πυκνώνει, ολοκληρώνει θα λέγαμε, όλα τα σαμάρια μαζί και τα 4, είναι αρχηγός των σαμαριών, είτε φαίνεται είτε δεν φαίνεται, θα σας πω μετά γιατί το λέω είναι αρχηγός. Πρέπει να τελειώσουμε όμως αυτό για να το πω. Φτάσαμε στο ότι όταν κυριαρχείται από το πνεύμα της ανάγκης, ο άνθρωπος αυτός, είτε το ξέρετε όχι, δεν φοβάται Θεό, ακόμα και αν είναι θρησκευτικός ηγέτης. Και διδάσκει φόβο Θεού, υπαρξιακά δεν φοβάται Θεό, όπως δεν φοβόσατε αυτοί που είδαν τον Χριστό στην επίγεια ζωή του. Τι λες ρε του, εμάς θα μας πεις, Δεν είχαν φόβο Θεού, γιατί αν είχαν, μόνο βλέποντας τα θαύματα έπρεπε να το βουλώσουν. Μόνο βλέποντας τα θαύματα να ανασταίνει νεκρούς και τον κοροϊδεύανε. Τι γίνεται, υπάρχει ανάσταση νεκρών? Ωραία, άνθρωπε μου, τώρα ανέστησε. Τι συζητάμε όταν οι άνθρωποι βάλλονται από ολόκληρο το σαμάρι και τα προσωπία του το πνεύμα της ανάγκης, μέσα τους είτε το καταλαβαίνουν είτε όχι, είτε είναι άθεοι, είτε είναι θεολόγοι, είτε είναι οτιδήποτε παπαρολόγοι, είτε ό,τι κι αν είναι, λαϊκοί, δεν έχουν φόβο Θεού στα αλήθεια και αδυνατούν, προσέξτε τη λέξη, να ντραπούν άνθρωπο, δεν έχουν αίσθηση ντροπής προς
τον άνθρωπο, είτε αυτός είναι σπουδαίος, είτε μεσαίος, είτε τελειωμένος. Δεν έχουν ντροπή για τον άνθρωπο. Και σας είπα να φύγετε με προσευχή από αυτά τα όντα. Τότε σε οποιονδήποτε άνθρωπο δεις αυτά, σας λέω ότι γράφω τώρα εδώ, τα δύο που είπαμε, που δεν φοβάται Θεό και δεν ντρέπεται άνθρωπο, τότε θα ξέρεις ότι μπροστά σου στέκει η προσωποποίηση της απανθρωπιάς, στέκεται ο εχθρός και ανθρωποκτόνος διάβολος, κρυμμένος πίσω και μέσα στις μορφές ανθρώπου. Εύχομαι άνθρωποι οι οποίοι διακρίνουν ότι έχουν αυτά τα γνωρίσματα να προσέξουν πάρα πολύ ότι αυτά, τουλάχιστον Θεό, ας κάνουν ό,τι θέλουν με το Θεό, δεν έχει ο Θεός ανάγκη τη δική μου υποστήριξη, αλλά το να μην ντρέπεσαι άνθρωπο, το να μην σέβεσαι τον άνθρωπο, το να μην καλλιεργείς ευλογία για τον άνθρωπο, βλάπτεις τον εαυτό σου, άνθρωπέ μου, και κανέναν άλλον. Ο τρόπος που ο άνθρωπος παίρνει ενέργεια αυτός είναι φανερός από το μεγαλύτερο μέρος της εδώ ανάλυσης. Όμως, μεγαλύτερη εξοικονόμηση ενέργειας πετυχαίνουν οι άνθρωποι αυτοί με το να μην δέχονται μέσα τους τίποτε το ενοχικό, τίποτε το ενοχοποιητικό, τίποτε που να τους κρίνει. Άρα, βλέπετε πως παίρνουν ενέργεια, δεν δέχονται καμία κρίση μέσα τους, δεν δέχονται κανέναν ενοχικό, δεν δέχονται καμία αυτή. Βρε παιδί μου, έχεις σκοτώσει πλήθη, έχεις νομοθετήσει άδικα και δεν δέχεσαι την ενοχή, δεν δέχεσαι, όχι να δεν δέχεται, γιατί έτσι παίρνει ενέργεια, παίρνει δύναμη. Αυτό το μη δέχεται μέσα του τίποτε ενοχοποιητικό, απ' τη μία είναι μεγάλη δύναμη και απ' την άλλη είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος που διατρέχει. Πουλιέται πιο πολύ στον τυραννό του, εχμαλωτίζεται πιο πολύ στο στενό του άνθρωπο, καταθέτει τον εαυτό του στα τυραννάκια που έχει αυτό το πνεύμα της ανάγκης και τα 12 προσωπία του. Γιατί μπορεί να φτάσει σε τέτοια άκρα που μπορεί να φωνεύει και να καφιέται πως κάνει έργα Θεού, πως κάνει έργα δικαιοσύνης, πως το κάνει καλό, πως το κάνει για το καλό και όσα προείπαμε. Και ενώ μέσα του δεν ανέχεται καθόλου το ενοχοποιητικό, αυτός είναι και ο κυρίαρχος μοχλός που χρησιμοποιεί εναντίον των άλλων Σαμαριών, των άλλων τυράννων και εναντίον των αληθινών ανθρώπων του πνεύματος. Κατηγορίες, ενοχές, απάτες, ψευδορκίες. Τι θα μας πεις εσύ και ποιος είσαι εσύ και πού τα έμαθες εσύ. Εσύ δεν είσαι εκεί ο ξυλοκόπος του ξυλουργού που ξέρουμε τα παιδιά σου, τη μάνα σου, τις αδελφές σου και αυτά τα γνωστά. Τι θα μας πεις εσύ ο μικρός Σωκράτης, δεν είσαι και όμορφος άντρας, έτσι του λέγανε. Ναι. Αυτό που δεν δέχεται, σαν μαχαίρι και σαν ξύφος, το χρησιμοποιεί προς τα Σαμάρια, προς τους τυράννους και προς κάθε πνευματική οντότητα που δύναται να δώσει φως πνευματικής ελευθερίας στα ανθρώπινα πλάσματα. Γι' αυτό θα δείτε ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να διδάξουν πολύ ωραία, λογική η οποία δίνει ελευθερία, θρησκευτική ελαττρεία η οποία δίνει ελευθερία και όχι αιχμαλωσία πνεύματος, η οποία δίνει χάρη και όχι μια τυφλή υπακοή, άρρωστη υπακοή σε νόμους και σε υποταγές εντολών οι οποίοι κάνουν το ιερό μας άνθρωπο μέσα κτήνος και απάνθρωπο. Θα τους δείτε με το ξύφος αυτό να δείχνονται, να κατηγορούνται, να ενοχοποιούνται, να ψευδορκίζουν εναντίον τους, να τους απομονώνουν, να τους κατακεραυνώνουν, να μην τους δέχονται, νομίζοντας ότι θα χάσουν εκεί. Ο άνθρωπος που έχει μπει στην ιερή οντότητα ξέρει ένα πράγμα, ότι ο Θεός του διαφυλάσσει αυτό που μέσα του είναι στα αλήθεια Άγιο. Αν δεν είναι αλήθεια Άγιο αυτό που έχω μέσα μου, απευθείας η προσευχή μου θα είναι στον Θεό να το διώξει αυτό, να το εξαφανίσει και εγώ δεν τον θέλω. Άρα με οποιοδήποτε τρόπο αποκαλύπτεται κάποιο άρρωστο ή κάτι λιγότερο, θα το διώξει, γιατί ξέρει να γιατρεύει και να θριαμβεύει μέσα στις αρετές, της πνευματική αρετή,
και όχι να μένει υπόδουλος σε κατώτερα πράγματα που δεν τον εκφράζουν. Γιατί δεν τα θέλει. Επανέρχομαι λοιπόν ότι ο κυρίαρχος μοχλός που χρησιμοποιεί ενάντιον των άλλων είναι το ότι ενώ δεν δέχεται τίποτε ενοχικό, ενοχοποιητικό, ούτε καμία κρίση μέσα του, αυτά χρησιμοποιεί για να εξουσιάζει, να κυριαρχεί και να δεσπόζει πάνω στους άλλους. Εδώ ήθελα να πω, έτσι μου ήρθε μια στιγμή και πιστεύω ότι θα σας ωφελήσει, να πω ότι ο άνθρωπος έχει εξουσία απέναντι σε όλη τη φύση και την κτήσει. Να φάει, να πιει, να την εργαστεί, να την κάνει παράδεισο, να τη βοηθήσει. Όλη η φύση είναι σεβαστή, αλλά είναι κάτω από την εξουσία του ανθρώπου, όχι η εξουσία να καταστρέψει και να τη διαλύσει. Όχι, δεν λέω αυτό. Την εξουσία του ανθρώπου να τη χρησιμοποιήσει, γιατί όλη η φύση και η δημιουργία και τα πάντα είναι δοσμένα στον άνθρωπο σαν ένα ωραίο τραπέζι που σε καλέσανε βασιλιά να φας και να πεις και να απολαύσεις. Όταν είσαι φιλοξενούμενος σε ένα τραπέζι, στο τραπέζι της εδώ ζωής, δεν διαλύεις το τραπέζι. Μπορεί να μην φας ένα φαγητό ή να μην δοκιμάσεις ένα άλλο, εντάξει. Αλλά δεν το φθονείς, δεν το πετάς κάτω, δεν προσβάλλεις ούτε τη ζωή, ούτε τη φιλοξενία που σου κάνει εδώ ζωή. Ναι. Για να μπορεί λοιπόν να φτάσει ο άνθρωπος στην αλήθειά του, ξέρει κάτι. Ενώ κυριαρχεί σε όλη τη φύση, δεν κυριαρχεί στον άνθρωπο. Κανένας ελεύθερος άνθρωπος δεν κυριαρχεί στον άνθρωπο. Γι' αυτό και ο υπέροχος εκείνος ποιητής και άνθρωπος της προσευχής και ιερός άνδρας, μιλάω για τον προφήτη Δαβίδ, τι έκανε λέτε, είπε, πάντα υπέταξες στους ανθρώπους, αλλά δεν λέει τον άνθρωπο. Πάντα στη φύση της κτήσης, αλλά δεν λέει τον άνθρωπο. Εξαιρεί τον άνθρωπο. Και τα πάντα, γιατί ο άνθρωπος, ο ίδιος, αν υποταγεί σε άνθρωπο, δεν μπορεί να υποταγεί στον Θεό. Και δεν μπορεί να διωθεί στο Θεό. Και στο όντως ιερό άνθρωπο μέσα. Ο ιερός άνθρωπος δίνεται, δεν κατακτάται, προσφέρει, δεν δίνει την αγάπη του, δεν μπορείς να την απαιτήσεις. Ξέρετε, είναι δώρο, δωρεάν παίρνει, δωρεάν δίνει. Εκφράζει την καλοσύνη του και ζει σαν ιερό πλάσμα και αυτό αποκαλύπτεται, δεν βρίσκεται, αποκαλύπτεται μόνος του βγαίνει. Στερεί το εγώ του, αφήνει το εγώ του γιατί είναι μικρός χώρος και έρχεται σε σένα, στο δικό σου χώρο, στην προσωπικότητά σου, στη συνάντησή σου. Αν εσύ το συναντήσεις, καλό, αν δεν το συναντήσεις. Είναι θέμα εσωτερικής αποκάλυψης. Ο Θεός δεν αρπάζεται, δίνεται, προσφέρεται το ίδιο και το ιερό. Γι' αυτό πολλοί άνθρωποι συναντούν ιερούς ανθρώπους και τους ξεφτιλίζουν μην καταλαβαίνοντας τι κάνουν. Άλλη μία πηγή ενέργειας για τον άνθρωπο που φοράει αυτά τα σαμάρια και τους τυράννους του είναι τα ορατά για αυτόν πράγματα που διψά. Τι διψά? Διψά το σπίτι, τα μάξι, τα πλούτη, τα αξιώματα, τις θέσεις. Όλα αυτά όμως φαίνονται. Είναι εδώ κοντά του και έτσι δεν χτυπιέται από δύναμη αμφιβολίας. Τι διψά? Το σπιτάλια του. Μα βλέπει σπίτι εδώ, βλέπει σπίτι εκεί, βλέπει κτίριο εδώ, βλέπει αμάξα, τι ζητά, θέσεις. Είναι εδώ. Δεν έχει αμφιβολίες. Είναι εδώ ο Θεός του. Είναι εδώ ο στόχος του. Είναι κοντά, είναι παρόν. Ενώ εγώ διψάω μια άλλη ζωή, διψάω την αιώνια διάσταση, διψάω άλλα πράγματα. Μπορεί και μεγαλύτερα πολλών σοφών. Άντε βρες, κοίταξε να δεις. Ο άλλος όμως αυτό το που έχει θεοποίηση μέσα του είναι εδώ. Εγώ πάω κατά την πίστη. Δηλαδή εκ της πίστεως υπάρχω. Τώρα, αν η πίστη πετύχει ή αποτύχει, θα το δούμε στην απέναντι πλευρά. Για το εδώ μπορεί να πει κάποιος ότι ο άνθρωπος αυτός με την πίστη του καλλιεργήθηκε σαν κατάλληλο εργαλείο, όπως λέει η ψυχοθεραπευτική, κάτι λέει και αυτή, σαν κατάλληλο εργαλείο χρησιμοποιεί την πίστη. Ναι, αλλά δεν σταματάει εκεί. Δεν είναι για μένα ένα απλό εργαλείο, γιατί υπάρχουν και άλλοι λόγοι που δεν δέχεται δεν μπορεί ακόμα να ψηλαφίσει ή δεν επιτρέπεται, δεν έχει εξουσία να ψηλαφίσει η ψυχιατρική, η ψυχολογία, η ιδεολογία να ψηλαφίσει την παρουσία των αρχαγγέλων στην Παναγία. Δεν μπορεί να ψηλαφίσει
και να δεχτεί η ψυχιατρική με την έννοια το ότι έκανε εργαλείο η Παναγία την πίστη της και γέννησε τον Ιησού. Δεν γίνονται αυτά, σταματάει. Δεν λέω ότι είναι λίγο, σταματάει, δεν μπορεί να φτάσει. Όχι, η ψυχιατρική και η ψυχολογία και η θεολογία σταματάει. Μετά πάνε οι δυνάμεις της πίστεως, της εξαγνισμένης, της και καθαρμένης, πάση κακίας, βλακείας και όλων αυτών. Είναι η αγάπη έξω από κάθε ορίζοντας. Εμένα μου είπε κάποτε μία ιερότατη ωραία φωνή. Μία σταγόνα αγάπης. Δεν μπορείς να ζητήσεις από κανέναν και τίποτα. Μία απλή συμπάθεια. Συμπαθεί ο γείτονας και σου λέει γεια. Αυτή η απλή σταγόνα αγάπης υπερέχει όλου του σύμπαντος. Γιατί η αγάπη, η όντως αγάπη, η ενέργεια, το μυστήριο της αγάπης τι είναι? Ενέργεια ζωής. Αυτό λέμε μυστήριο. Η ενέργεια ζωής που έχει αυτή η απλή συμπάθεια, η απλή σταγόνα, υπερβαίνει όλους τους Αγίους. Δεν μπορούν ούτε οι Άγιοι Άγγελοι, ούτε τα όντα, ούτε τίποτε δεν μπορεί να πει και να αξιώσει. Δώσ' μου τη συμπάθειά. Δεν γίνεται. Η απλή σταγόνα υπερβαίνει όλη την αγιότητα κόσμου, ορατού και αόρατου. Αυτά δεν έχει δουλειά εκεί ότι έγινε εργαλείο. Τι εργαλείο έγινε? Έγινε εργαλείο δηλαδή στον Χριστό η θυσία του. Καλά, ας αφήσουμε. Θέλετε να σας πάω. Έγινε εργαλείο. Πού να δεχτεί? Έγινε εργαλείο η πίστη του Αποστόλου Παύλου που σκότωνε. Το ότι εμφανίστηκε ο Χριστός και του λέει είναι σκληρό να χτυπάς τα πόδια στα καρφιά, και ο άνθρωπος πήρε τέτοια μεταστροφή, τέτοια αλλαγή που καμία ψυχιατρική, καμία φιλοσοφία, καμία κοινολογία, τίποτε δεν μπορεί να δείξει το ύψος, το βάθος, το πλάτος της μεταστροφής υπαρξιακής που πήρε ο άνθρωπος αυτός. Όχι απλά γεννήθηκε, όχι απλά ξαναγεννήθηκε, όχι απλά πέθανε και γεννήθηκε. Αλλά τώρα, εδώ μιλάμε για μεγάλες δυνάμεις. Είναι διαφορετικό όταν ένας άνθρωπος καταθέτει αυτή τη σταγόνα αγάπη του δοξαστικά. Μπορεί να προσφέρω αυτή την απλή σταγόνα μου σε εσάς, δοξαστικά, και όχι για εσάς, ούτε για μένα. Αυτό υπερβαίνει, δεν είναι εργαλείο. Εργαλείο είναι να πω, αφού είμαι καλός, θα πάρω κάτι και από εσάς. Εργαλείο είναι, αφού είμαι καλός με την πίστη, η πίστη με καλλιέργησε και με γέννησε ένα καλύτερο παιδί. Καλό είναι. Αλλά δεν μου αρκεί καλός άνθρωπος σε μένα. Υπάρχουν και υπερβάσεις πολύ μεγάλες. Και μιλάω από το Ευαγγέλιο γιατί όπου εκφράζεται η αλήθεια του Ευαγγελίου, κάθε στόμα το βλώνει. Ναι. Συνεχίζω. Η άλλη ενέργεια που παίρνει ο άνθρωπος που φοράει το σαμάρι της οχιάς και τα 12 προσωπία του είναι ότι όλα αυτά που διψάει επιθυμεί είναι εδώ παρόν του και έτσι δεν χτυπιέται από τη δύναμη της αμφιβολίας. Οποιοσδήποτε άνθρωπος δεν χτυπιέται από τη δύναμη της αμφιβολίας, πρώτον, ή είναι πιστός, σοφός, φωτισμένος νους, όχι, δεν την εξετάζει. Την εξετάζει την αμφιβολία. Δεν είναι υγεία για τον άνθρωπο η αμφιβολία του Θεού. Δεν είναι πρόβλημα. Δεν είναι κάτι που θα τον κάνει να τον βάλει στο άγχος και στο στρες του να δείξει και να αποδείξει και να φτάσει. Γι' αυτό λέει ο άνθρωπος που υπερβαίνει στα αλήθεια της πίστης. Ξέρει ότι τα πάντα είναι δώρο. Ούτε του θέλοντος, ούτε του τρέχοντος, ούτε αυτόν που θέλει, ούτε αυτόν που προσπαθεί, ούτε από τη μαγιά του, ούτε από τίποτε. Είναι θέμα ελέους, αγάπης, ζωής. Εσύ απλά κάνεις τον εαυτό σε ένα ωραίο, κατάλληλο δοχείο να δεχτείς την χάρη, το κάτι πάνω από εσένα. Γιατί αν ήταν να σωθώ μόνος μου ή να μπορώ όντως να αγιοποιηθώ μόνος μου, θα το είχα κάνει. Θα το είχα κάνει εγώ προσωπικά, θα το είχα κάνει παιδιόθεν. Ναι, υπάρχει λόγος που το λέω. Το είχα κάνει κάτω από μια εμπειρία 7 χρονών παιδί που είχα. Όλα αυτά λοιπόν, ότι όταν ένας άνθρωπος δεν χτυπιέται από αμφιβολία, είναι σοφός, φωτισμένος νους, ή δεύτερον είναι σκληρημένος και ανέστητος, είναι βαριά επικίνδυνος, δούλος και σκλάβος του εγωισμού του, ή τρίτον, πάσχει από κάποια τραγική άγνοια και υπάρχει όλος αφώτιστος νους προσκυνώντας το μέσον. Προσκυνά αυτά που είναι, πώς πάει κάποιος για γυμναστική και προσκυνάει τη γυμναστική και όχι το σώμα το ωραίο που του δίνει η γυμναστική. Αυτό το παθαίνουν και άνθρωποι της πίστης που νομίζουν ότι η προσευχή είναι ο στόχος. Όχι, η προσευχή είναι εργαλείο. Η προσευχή είναι ασκητήριο, είναι το γυμναστήριο που πας για να αποκτήσεις πνευματικό σώμα ωραίο.
Και όπως μια κοπέλα, ένας νεαρός, ένας μεγάλος, όποιος και αν είναι, γυμνάζεται σωματικά για να αποκτήσει ένα σωματικό, ένα σώμα γυμνασμένο, πιο ωραίο, πιο καλό, έτσι και ο πνευματικός αθλητής προσεύχεται, εστιμένα το λέω τρίτη φορά, προσεύχεται, δηλαδή είναι αδιάλειπτα σε προσοχή και προσευχή και σε καλό χαρακτήρα και σε πορεία σταθερή, να είναι φωτεινός και εξαγνισμένος. Γιατί? Για να αποκτήσει εσωτερικό σώμα, πνευματικό σώμα, ο εσωτερικός του άνθρωπος, η δική του καρδιά, η οντότητα που κατοικεί μέσα του, να αποκτήσει ωραίο πνευματικό σώμα. Γιατί δεν εννοείται προσεύχομαι και είναι ο νους μου γεμάτο αστάθεια, φοβίες, ανασφάλειες, μικρότητες. Ναι, αλλά θα προσευχηθώ για να γιατρευτεί αυτό, για όποιον μπαίνει σε αυτή τη ροή. Δεν μπορεί να θέλω το ιερό όν και να συμπεριφέρομαι και να εκφράζω ή εσωτερικά ή εξωτερικά ένα τραχή άστατο άνθρωπο γεμάτο κτηνοδία και προσκυνώντας τα γυμναστήρια και όχι το πνεύμα το οποίο δίνει ζωή στο σώμα, δίνει ζωή στο νου, δίνει ζωή, πνοή ζωής στην ύπαρξη του ανθρώπου. Άρα σε όλο τον άνθρωπο, ναι. Λοιπόν, από πού παίρνει άλλη ενέργεια που παίρνει τόσο πολύ ο άνθρωπος που φορά τα σαμάρια της σοχιάς, τα σαμάρια, κοίταξα πόσο μένει και είναι πολύ. Τα σαμάρια, το σαμάρι της σοχιάς και έχει μέσα τα 12 προσωπία. Παίρνει ενέργεια όταν μελετάει το παρελθόν του, γιατί κρατά θετική στάση και οραματίζεται το μέλλον του με θετική στάση, έτσι προετοιμάζει από το παρόν του να απολαύσει τα ερχόμενα και ενεργοποιείται δυνατά. Όλα όμως τα ερχόμενα του είναι του κόσμου τούτου. Τα ανώτερα όνειρά του είναι το πολύ πολύ να κυριαρχήσει σε μια χώρα. Το πολύ πολύ να πάρει μια θέση μεγάλη και να τον λένε μπράβο και δυνατό. Εντάξει, άμα τα θέλει, άμα τα πάει. Τι λέτε, πάμε πιο πέρα. Άλιαξο, φανερώνω από πού θρέφεται, πώς παίρνετε τη αδύναμη. Δίνω μεγάλη σημασία σε όλο αυτό το σαμάρι. Αυτή τη σημασία που δίνω είναι γιατί σήμερα το μεγάλο ποσοστό παγκοσμίως του ανθρώπου, παγκοσμίως σε όλους τους λαούς, κατ' ουσίαν βάλετε, είναι υπόδουλο σε αυτές τις δυνάμεις και είναι οι δυνάμεις της ανάγκης, γι' αυτό και κατεξουσιάζονται από τις δυνάμεις της επιβίωσης, της σεξουαλικότητας, είναι εχμάλωτοι, τα οικονομικά πάρα πολύ δυστυχία, πηγή δυστυχία στα σεξουαλικά και από το γύρο, το τι λένε οι γύρω και το τι κάνουν οι γύρω και πώς μας βλέπουν οι γύρω και η εικόνα μας που θα δείξουμε στο γύρο είναι εχμαλωσία τρελή αυτή. Γι' αυτό και δίνω περισσότερο βάρος. Άλλωστε θα δείτε ότι όπου η παρουσία ενός σαμαριού είναι η παρουσία όλων των άλλων. Απλά αλλάζουν θέση στον άνθρωπο που βιώνει, στον κοσμικό άνθρωπο, που βιώνει στον βιολογικό άνθρωπο, που βιώνει στον πτωτικό άνθρωπο, που βιώνει στον άνθρωπο τον οποίον δεν έχει δεχτεί κάθαρση υπαρξιακή. Άλλη αξιοσημείωτη πηγή ενέργειας είναι η αδυναμία του να δει, η αδυναμία του να αντιληφθεί, η μη θέληση του δεν θέλει να δει μέσα του το μικρό άνθρωπο που φέρνει. Αδυνατή να δει μέσα του μίσος, αδυνατή να δει οργή, να γνωρίσει το αυτόνο, την υποκρισία. Δεν βλέπει μέσα του σκοτεινότητα, δεν καταλαβαίνει επικινδυνότητα και όλα τα συναφή. Όλα αυτά τα κρύβει τόσο έντεχνα από τον ίδιο του τον εαυτό και από τους γύρω του, πίσω από τη φαινομενική χαρισματική του αποφασιστικότητα. Έτσι αφήνει τον εαυτό του να βιώνει σαν να είναι ελεύθερος από πάθη. Ελεύθερος. Μερικοί από αυτούς ξέρουν πως αυτό το παιχνίδι μέσα τους το ξέρουν είναι πολύ επικίνδυνο, αλλά προτιμούν να το ζουν σαν υπνοτισμένοι από την έλξη της δύναμης που νιώθουν και για τη δύναμη που διψούν. Έτσι, για να παίρνει ενέργεια, χρησιμοποιεί την απόρριψη, την περιφρόνηση, τις προσβολές, τις ενοχές, τις τύψεις, το φόβο, τις απειλές εκ του ασφαλούς,
την βεβαιότητα της ισχύως που διαθέτει, την ικανότητα των γνώσεών του για να αποστραγγίζει ενεργειακά τους γύρω του και τα γύρω του. Ενεργοποιείται ιδιαίτερα, τρέφεται ιδιαίτερα όταν υπερέχει όλων των άλλων, και για να υπερέχει δεν βλέπεις σε αυτόν κανένα κίνδυνο, καμία υποκρισία, καμία σκοτεινότητα, ζει σαν να μην έχει πάει. Πολύ δυνατός. Έρχομαι να πω πάλι, ο άνθρωπος που φορά το τέταρτο σαμάρι της οχιάς βιώνει μέσα του τον εσωτερικό τύραννο με 12 προσωπία, θανατηφόρος κριτής, υπερήφανο εγώ, μανία του εγώ, μεγάλο εγώ, αχαλήνωτο εγώ, διαχειριστικό εγώ, άρχον εγώ, ισχυρό εγώ, δίθεν απουσία του εγώ, υποκριτικό εγώ, διδάσκον εγώ, ανακριτικό εγώ. Όλα αυτά τα προσωπία συνθέτουν το πνεύμα της ανάγκης, μια ολόκληρη ξεχωριστή οντότητα μέσα στον άνθρωπο που αγγίζει τις δυνάμεις του ανθρώπου, και δεν σταματάει αυτό στον κακό άνθρωπο, αλλά έρχεται σε επαφή με κατώτερες υποστάσεις. Ο άνθρωπος που είναι συζευμένος με το πνεύμα της ανάγκης, από μέσα του πειράζει η ανάγκη δοξομανίας, η ανάγκη να γεννάει ιδεολογικές πεποιθήσεις, η ανάγκη για αρχομανία, η ανάγκη για επιτυχία και πλήθος άλλων αναγκών. Βλέπεις τώρα, όλα αυτά τα λέω ανάγκες, είναι εσωτερικές του ανάγκες. Από μέσα του, μέσα από το πνεύμα των αναγκών έχει και την ανάγκη της συζυγίας για σύντροφο και οικογένεια. Αλλά σαν ισχυρό εγώ που είναι, διαλέγει πάντοτε σύντροφο με πρώτο κριτήριο την επιτυχία μέσα από τους τύπους των σαμαριών, τα οποία λίγο πολύ τα καταλαβαίνει διαισθητικά, τα νιώθει και πολλές φορές τα ξεχωρίζει. Δηλαδή μπορεί να διακρίνει τον απόμακρο, τον τρομοκράτη, το αυτό, και διαλέγει τι του πάει, τι μπορεί να τον βοηθήσει για τα όνειρά του και τα της ζωής του. Λοιπόν, η επιλογή του συντρόφου του γίνεται μέσα σε ένα αυστηρό έλεγχο της λογικής και των κοινωνικών του δεδομένων. Ξέχνα το, είναι ομορφούλα και μ' αρέσει και θα μου κάνει έρωτα, για αυτά ξεχάζεται σε αυτόν που είναι όντως μέσα στους τυράννους του. Τι διαλέγει? Ελέγχει με τη λογική του, ιδιαίτερα μέσα από τη δύναμη της διαισθητικότητας που την επεξεργάζεται λογικός, αν η παρουσία του συντρόφου ή της συντρόφου διαθέτει επιτυχία, και έτσι ο μελλοντικός σύντροφος διαθέτει αυτά που αυτός επιθυμεί, το εγώ του. Ο σύντροφός του είναι το μοναδικό πράγμα που αφήνει κοντά του στον κύκλο της ζωής του, να μην συνεισφέρει στα όνειρά του, με έναν όρο, τουλάχιστον να μην γίνεται εμπόδιο. Δεν ανέχεται άνθρωπο κοντά του που θα του δημιουργήσει εμπόδιο, έχει τελειώσει. Μέσα στο μυαλό του αυτή η παραχώρηση ότι ναι, σύντροφε ή συντρόφισσά μου, σε άφησα να είσαι κοντά μου, ας μην με βοηθάς στα όνειρά μου, στα θέλω μου, στις επιτυχίες μου, ας μην με βοηθάς, αλλά τουλάχιστον μην μου μπεις σε εμπόδιο. Αυτή η παραχώρηση μέσα στο μυαλό του, στα πιστεύω του μεταφράζεται σαν μεγαλοκαρδία, σαν μια κατάσταση απίστευτης αγιότητας. Προτιμά να έχει κοντά του γλάστρα παρά ελεύθερο λογικό όν. Προτιμά να της δίνει οτιδήποτε να ζει και να κάνει και να το δίνει, αρκεί να μην εμποδίζει τις επιτυχίες του. Το δυναμικό μέσα του δεν ανέχεται να τον ζυγώνει άνθρωπος καταθλιπτικός, κακομοίρης, μίζερος. Στην κυριολεξία αυτούς τους ανθρώπους τους συχαίνεται, τους απεχθάνεται, δεν τους θέλει. Εκτός αν είναι γιατρός και θέλει να τους βοηθήσει, με αποτέλεσμα θα έχει αυτό στα δικά του. Έτσι γίνονται αυτά τα πράγματα. Και πνευματικός και απλός, μπορεί να δεχτεί κανέναν εκεί, να συζητήσουν λίγο για να πάρει κτλ. Αλλά τόσο, πραγματικά νιώθει τόσο δυνατός και αμέσως αισθάνεται βαθιά αισιοδοξία όταν διώχνει κάθε τι που του εμποδίζει και του φέρνει αρνητισμό. Θα πω και ένα υπέροχο. Για κοιτάξτε, το ανακριτικό εγώ μέσα του, ο τύραννος αυτός μέσα του, τρέμει υπερβολικά την ομορφιά.
είτε είναι άνδρας είτε γυναίκα, τρέμει πάρα πολύ την ομορφιά, το όμορφο πρόσωπο, γιατί αυτό γίνεται αιτία μέσα του να αισθανθεί και ένα είδος ανασφάλειας, επειδή γνωρίζει ότι τα όμορφα πρόσωπα διεκδικούνται από το γύρω περιβάλλον. Έτσι σχεδόν πάντα προτιμάει μία μέση κατάσταση, είτε για σύντροφο που επιλέγει, είτε για συντρόφισσα, και η επιλογή αυτή γίνεται ώστε στην έσχατη περίπτωση που δεν θα βγει σωστή ή σωστός κοντά της, να μην χάνει δυνάμεις. Βγαίνει βόλτα πρώτα για να επιδείξει την επιλογή που έκανε και ευχαριστείται με τον εαυτό του και με τη σύντροφό του. Αισθάνεται γενναιόδωρος που υπάρχει δίπλα του, αρκεί να μην εμποδίζει τις δυνάμεις του. Στην πραγματικότητα είναι ένα άτομο που αγαπάει πάρα πολύ την πρόοδο, τη δημιουργία, του μοιάζουν Θεό μέσα αυτά του. Για τον εαυτό του βεβαίως φροντίζει, είναι άνθρωπος που εκπέμπει, σκέπτεται, ονειρεύεται, φαντάζεται. Μα με τα πάντα προχωρά και οδηγεί τη ζωή προς την επιτυχία, όπως όμως αυτός την εννοεί. Γιατί γνωρίζει βαθιά μέσα του και το ξέρει πολύ καλά πως αν δεν πετύχει θα είναι ο πιο δυστυχισμένος στον κόσμο τούτου. Αρχή όλων όλοι οι άνθρωποι χρησιμοποιούμε τις δυνάμεις που έχουμε λάβει. Διαφέρει όμως ο τρόπος της χρήσης που ο κάθε ένας άνθρωπος κάνει με τις δυνάμεις του. Και ανάλογα με τον τρόπο που ο κάθε άνθρωπος χρησιμοποιεί τις δυνάμεις του, τη λογική του, το συνειδητό του, το λόγο του, τον χαρακτήρα του, την δράση του, το σώμα του, ζει και βιώνει, νιώθει, αισθάνεται θετικά και αρνητικά, εσωτερικά και εξωτερικά, ανάλογα την χρήση των δυνάμεών του. Όλοι οι άνθρωποι, ένα παράδειγμα, έχουμε μία λογική και η λογική είναι μία δύναμη μέσα στις δυνάμεις, σε όλες τις δυνάμεις του ανθρώπου. Η λογική είναι ωραία δύναμη. Ναι, αλλά έχουμε όλοι μας λογική που η ποιότητα αλλάζει του ενός από την ποιότητα των άλλων. Η ποιότητα των λογικών που ο καθένας μας έχει αλλάζει. Εάν τώρα έχεις μία λογική γεμάτη πικρία, θλίψεις, μελαγχολία, δεν βιώνεις ούτε ζεις το ίδιο με έναν άνθρωπο που έχει λογική αγάπης, ειρήνης, ευγνωμοσύνης. Το ίδιο ισχύει για όλες τις δυνάμεις, τα όνειρα, τα οράματα, τις περιουσίες μας, τις αποτυχίες μας, πλούτος είναι και αυτά. Έτσι, μάθε καλά, και τα λέω όλα αυτά και προς όλους όσοι ακούν και όσοι μελετούν, μάθετε καλά τη χρήση των δυνάμεών σας σε όλους τους χώρους, ώστε αυτόματα να βγαίνει η ποιότητα υψηλότερη και όλες οι δυνάμεις, ορατές και αόρατες, της ανθρώπινης υποστάσεως ακούν μέσα στο λόγο. Για να έχεις κατώτερες δυνάμεις λογικής, συναισθημάτων, έχεις δεχτεί μέσα σου και εργάζεσαι και υπηρετείς κατώτερο λόγο. Για να είσαι άγιος και ανώτερος άνθρωπος, υπηρετείς ανώτερο λόγο και έχεις μέσα σου ανώτερο λόγο. Δεν γίνεται να είσαι άσχημος άνθρωπος, χαμερός άνθρωπος, δηλαδή εχθρικός, επιθετικός, απέσιος χαρακτήρας, αγκάθι, τριβόλη, με ιερούς λόγους και ευλογημένους μέσους. Ο λόγος καθορίζει την ανθρώπινη υπόστασή σας σε ορατό και αόρατο πεδίο. Και πάλι θα μιλήσουμε για το σωμάρι αυτό στη συνέχεια μας. Ευχαριστώ.